Καλησπέρα σε όλους. Βρισκόμαστε στο κατάστημα Tire Pro επί της Κωνσταντίνου Καραμαλή 145 στη Θεσσαλονίκη. Βρισκόμαστε στην ευχάριστη θέση να σας παρουσιάσουμε το νέο ελαστικό της Bridgestone, συγκεκριμένα το Hypersport ελαστικό S23, το οποίο ουσιαστικά είναι μια πολύ βελτιωμένη έκδοση, ή μάλλον για να μην υπερβάλλουμε, μια βελτιωμένη έκδοση του ήδη πάρα πολύ καλού S22. Δείτε λιγάκι. S23, πίσω, S23 εμπρόστη. Αρχικά να πούμε ότι βλέπουμε αυτές τις λέιζερικές παρεμβάσεις που είχε η Bridgestone στο S22, ελάτε λίγο να τις δούμε μαζί. Αυτές εδώ τις γραμμές λοιπόν, η Bridgestone δεν έχει επιλέξει να τις βάλει αντίστοιχα στο S23. Βλέπουμε ότι δεν υπάρχουν και αυτό λογικά το έκανε διότι δεν υπήρχε κάποιο πλεονέκτημα που έφερνε αυτή η χάραξη. Η δεύτερη μεγάλη διαφορά που βλέπουμε είναι στην χάραξη ουσιαστικά. Βλέπουμε την κεντρική εγκοπή εδώ πέρα, την κεντρική αυλάκωση και εδώ και εδώ. Εντελώς διαφορετική, να έχει εντελώς διαφορετικό σχήμα με την αντίστοιχη του S22. Βλέπετε εδώ πέρα είναι εντελώς ίσια και στο S23 έχει μια συγκεκριμένη, ένα συγκεκριμένο σχήμα. Επίσης βλέπουμε ότι εδώ πέρα οι αυλακώσεις είναι μία μεγάλη και μία μικρή. Πηγαίνουν δηλαδή εναλλάξει, ενώ εδώ πέρα στο S23 αυτό δεν ήταν τόσο εμφανές. Είχαμε πάλι μία μεγάλη και μία μικρή, αλλά κυρίως μπερδευόντουσαν οι μεγάλες αυλακώσεις. Αυτές οι αυλακώσεις λοιπόν βοηθάνε στην μέγιστη αποβολή νερού, κάτι που άλλωστε έκανε και το S22 με τη σειρά του, απλά το S23 το κάνει ακόμη καλύτερα. Επίσης βοηθάει το συγκεκριμένο σχήμα που έχουν στην ψήξη, στην καλύτερη ψήξη του ελαστικού. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ακόμη βελτιωμένη απόδοση υποπίεση. Όσον αφορά τις υπόλοιπες τεχνολογίες που έχει το S23, είναι όλες παρόμοιες και ίδιες. Τα λέγαμε, ίδιες αφού είναι ίδιο μοντέλο, ίδια σειρά να το πω έτσι. Ίδιες λοιπόν με το S22. Τρίγωμο το πίσω ελαστικό, δίγωμο το εμπρός και γενικά έχουμε ένα βελτιωμένο ελαστικό ως προς την χρήση των υλικών της γόμας. Λίγο βελτιωμένη λοιπόν γόμα. Από εκεί έρχεται και η καλύτερη χιλιομετρική απόδοση που υπόσχεται η Bridgestone. Όσον αφορά την κορώνα του ελαστικού, δεν θα λέγαμε ότι το S22 ήταν και το πιο επιθετικό λάστιχο της κατηγορίας του. Είχε γενικά μια μέτρια κορώνα. Η κορώνα είναι αυτή εδώ, είναι η καμπύλη που κάνει το ελαστικό. Αυτό που είδαμε όμως είναι ότι το εμπρός ελαστικό ίσως έχει μία λίγο καλύτερη και πιο επιθετική κορώνα σε σχέση με το S22. Εδώ λοιπόν το S23 είναι ίσως λίγο πιο επιθετικό όσον αφορά την κορώνα του, σε σχέση με το S22 πάντα που είναι εδώ πέρα. Θέλω να σας κάνω μια μικρή παρένθεση εδώ. Πάρα πολλοί δεν γνωρίζουν ότι κυκλοφορεί στο S22 αυτή τη στιγμή και προσεχώς φανταζόμαστε και στο S23 μια διάσταση σχετικά νέα, το κομμάτι ελαστικού, είναι η 180-60-17. Αυτή η διάσταση έχει πραγματικό φάρδος ελαστικού λίγο μεγαλύτερο από το 180-55, το κλασικότερο δηλαδή νούμερο που κυκλοφορεί, και έχει σίγουρα πολύ πιο καλή κορώνα, έτσι, πάρα πολύ καλύτερη κορώνα σε σχέση με το 180-55-17. Αυτή λοιπόν είναι και η ιδιαιτερότητα για την οποία θέλω να σας μιλήσω. Στην διάσταση τη συγκεκριμένη, το S22 αλλά και το S23 το νέο έχουν σχετικά ομαλή κορώνα. Στην 180-55-17 λοιπόν. Αυτό γίνεται για δύο λόγους. Ο ένας λόγος είναι ότι υπάρχει η διάσταση 180-60-17, έτσι ώστε οι πελάτες να μπορούν να επιλέξουν, και ο άλλος λόγος είναι ότι θέλουν να ταιριάξουν το συγκεκριμένο ελαστικό, τη συγκεκριμένη διάσταση και σε άλλου είδους μοτοσικλέτες, ίσως λίγο πιο
τουριστικές, να το πούμε έτσι, αν και το λάστιχο δεν έχει καμία σχέση με τουριστικό, αλλά η κορώνα δεν θέλει η Bridgestone γενικά να τρομάζει. Αυτοί είναι οι λόγοι που έχουν βάλει μια μέτρια κορώνα, να το πούμε έτσι, στη συγκεκριμένη διάσταση, στην 180-55-17. Να κάνουμε λοιπόν μια μικρή επανάληψη. S23, καλύτερη χιλιομετρική απόδοση, καλύτερο στο βρεγμένο και καλύτερη αίσθηση στο βρεγμένο κυρίως. Όχι ότι το S22 δεν είναι ένα πάρα πολύ καλό ελαστικό, έτσι. Είναι ένα πάρα πολύ καλό ελαστικό, απλά το S23 είναι το επόμενο και καλύτερο από το S22. Υπολογίστε ότι στο S22 υπάρχουν προσφορές οι οποίες ρίχνουν τη τιμή του ελαστικού πια αρκετά και θα πέσουν ίσως κι άλλο οι τιμές του. Το λέω αυτό γιατί κάποιος μπορεί να μην θέλει να δώσει 350-360 και βάλε που κοστίζει αυτή τη στιγμή το set τα S23, αλλά να θέλει να δώσει κάτι λιγότερο σε σχέση με αυτά τα χρήματα, τέλος πάντων, να δώσει κάτι, να βάλει ένα λίγο πιο οικονομικό ελαστικό. Μην ξεχνάτε, Bridgestone Made in Japan. Ποιο θα είναι το ελαστικό το οποίο θα ανταγωνιστεί το S23? Θα είναι βέβαια το ολοκένουργιο Power 6 της Michelin. Ελάτε λίγο να το δείτε. Εντελώς νέο ελαστικό. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μας. Την άλλη εβδομάδα θα ακολουθήσει η αναλυτική παρουσίαση και του Power 6. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό βράδυ, πάντα κράνος και προσοχή στους δρόμους.